διαδικασία ένστασης γίνεται κατά της απόφασης αποδοχής μιας αίτησης εγγραφής εμπορικού σήματος με σκοπό να εμποδίσει την εγγραφή του σήματος στο Μητρό. Η ένσταση μπορεί να γίνει επειδή η εγγραφή του σήματος προσκρούει σε ένα ή περισσότερους απόλυτους ή σχετικούς λόγους απόρριψης. Αν η ένσταση κατατίθεται για απόλυτους λόγους απόρριψης, τότε μπορεί, για παράδειγμα, να ασκηθεί επειδή το σήμα στερείται διακριτικού χαρακτήρα, είναι περιγραφικό, αποτελείται αποκλειστικά από το σχήμα του, αντίκειται στη δημόσια τάξη ή στα χρηστά ήθη, είναι παραπλανητικό, περιλαμβάνει θηρεούς, σημαίες ή άλλα κρατικά εμβλήματα, έγινε κακόπιστα από τον αιτητή ή δεν μπορεί να εγγραφεί λόγω προστασίας ονομασιών προέλευσης, ίνων, παραδοσιακών προϊόντων ή φυτικών ποικιλιών. Αν η ένσταση γίνεται για σχετικούς λόγους, τότε μπορεί να ασκηθεί λόγω ομοιότητας με προγενέστερο σήμα, η οποία μπορεί να δημιουργήσει σύγχυση στο κοινό. Ακόμη, μια αίτηση ένστασης μπορεί να βασίζεται σε μέρος ή στο σύνολο των προϊόντων ή υπηρεσιών που περιλαμβάνονται στο προγενέστερο σήμα. Η διαδικασία ένστασης έχει απλοποιηθεί σημαντικά μετά την εναρμόνιση με την Ευρωπαϊκή Οδηγία, καθώς έχουν καταργηθεί χρονοβόρα στάδια και έχει μειωθεί ο χρόνος διεκπεραίωσης. Η κατάθεση της αίτησης ένστασης μπορεί να γίνει εντός 3 μηνών από τη δημοσίευση του σήματος. Παρακαλώ σημειώστε ότι δεν μπορεί να παραχωρηθεί καμία παράταση για κατάθεση αίτησης ένστασης πέρα των 3 μηνών. Σε μια τέτοια περίπτωση θα πρέπει να αναζητηθεί άλλος τρόπος για να αντιμετωπιστεί η παραβίαση του δικαιώματος. Η αίτηση ένστασης κατατίθεται με το έντυπο Ε14. Το έντυπο αυτό καταχωρείται για κάθε ένσταση ξεχωριστά και σε αυτό ο ενιστάμενος είναι υποχρεωμένος να δηλώσει ξεκάθαρα τον λόγο της ένστασής του, διαλέγοντας μέσα από μια λίστα πιθανών λόγων ένστασης. Η κατάθεση της αίτησης ένστασης δεν μπορεί να γίνει από τον ιδιοκτήτη του σήματος ή του δικαιώματος. Είναι απαραίτητη η κατάθεση είτε μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πληρεξούσιου. Με βάση την νομοθεσία, αντιπρόσωπος ή ειδικός πληρεξούσιος μπορεί να είναι μόνο δικηγόρος. Το ίδιο ισχύει για όλες τις ενδιάμεσες αιτήσεις που προβλέπονται στη διαδικασία ένστασης. Αν η ένσταση βασίζεται σε απόλυτους λόγους απόρριψης, τότε η κατάθεση της μπορεί να γίνει από δικηγόρο εκ μέρους οποιοδήποτε έχει έννομο συμφέρον. Η υποβολή της αίτησης ένστασης μπορεί να γίνει τόσο εγγράφος όσο και ηλεκτρονικά. Και στις δύο περιπτώσεις το τέλος είναι το ίδιο, δηλαδή 348 ευρώ. Το τέλος αυτό περιλαμβάνει όλα τα έξοδα μέχρι την ολοκλήρωση της ένστασης. Αν η υποβολή της αίτησης γίνεται εγγράφος, τότε θα πρέπει να κατατεθεί στο Ταμείο του Κλάδου Διανοητικής Ιδιοκτησίας του Τμήματος Εφόρου Εταιρειών και Διανοητικής Ιδιοκτησίας. Εφόσον εξεταστεί η αίτηση για τυχόν ελλείψεις και κριθεί παραδεχτή, το γραφείο κοινοποιεί την ένσταση, τα έγγραφα και τα αποδεικτικά στοιχεία που την στηρίζουν στον αιτητή του σήματος. Σε αυτό το σημείο αρχίζει η διαδικασία φιλικού διακανονισμού, όπου καλούνται τα μέρη να επιλύσουν φιλικά τη διαφορά τους μέσα σε διάστημα 2 μηνών. Η διαδικασία φιλικού διακανονισμού είναι μια νέα διαδικασία ένεκα της εναρμόνισης με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Σημειώστε ότι το στάδιο του φιλικού διακανονισμού γίνεται μόνο σε περίπτωση που η ένσταση βασίζεται σε σχετικούς λόγους απόρριψης. Αν η ένσταση δεν επιλυθεί φιλικά, τότε ο ενιστάμενος καταθέτει τα τεκμήρια της ένστασής του, τα οποία κοινοποιούνται στον αιτητή του σήματος. Με την εναρμόνιση της νομοθεσίας με την Ευρωπαϊκή Οδηγία, οι προφορικές και γραπτές αγορεύσεις έχουν αντικατασταθεί με γραπτές παρατηρήσεις. Οι δύο πλευρές έχουν δικαίωμα να υποβάλουν τις γραπτές παρατηρήσεις τους, με τις οποίες είτε αντικρούν την ένσταση είτε την υπερασπίζονται. Ο αιτητής του σήματος
έχει δικαίωμα να ζητήσει από τον ενιστάμενο απόδειξη χρήσης του προγενέστερου σήματος. Αν δεν αποδειχτεί η χρήση, τότε η ένσταση απορρίπτεται. Κατά τη διάρκεια της εξέτασης της ένστασης, το γραφείο μελετά τους λόγους που έχουν υποβληθεί, παράλληλα με τα τεκμήρια που έχουν κατατεθεί. Πριν την έκδοση της απόφασης, λαμβάνονται επίσης υπόψη οι παρατηρήσεις των δύο πλευρών. Αν η ένσταση βασίζεται σε απόλυτους λόγους απόρριψης, τότε μελετιούνται τα τεκμήρια και εξετάζεται αν το σήμα προσκρούει σε ένα ή και περισσότερους λόγους. Ανάλογα με τον λόγο της ένστασης, εξετάζεται αν υπάρχει διακριτικότητα, αν είναι περιγραφικό ή άλλους απολύτους λόγους. Αν η ένσταση βασίζεται σε σχετικούς λόγους απόρριψης, το γραφείο, αφού μελετήσει τα τεκμήρια της ένστασης, ελέγχει το προγενέστερο σήμα με το υποεγγραφή σήμα, οπτικά, ακουστικά ή και ενοιολογικά. Ελέγχονται επίσης αλεχτικά ή γραφικά στοιχεία του σήματος ως προς το προγενέστερο σήμα. Λαμβάνεται υπόψη ο κίνδυνος δημιουργίας σύγχυσης του κοινού, η φήμη που έχει το προγενέστερο σήμα ή αν παραβιάζει δικαιώματα επί του ονόματος, προσωπικότητας, συγγραφικού δικαιώματος ή βιομηχανικής ιδιοκτησίας. Αν ο ενιστάμενος κληθεί να αποδείξει τη χρήση του σήματος του, τότε οφείλει να αποδείξει ότι έγινε ουσιαστική χρήση του κατά τη διάρκεια 5 ετών που προηγήθηκαν της αίτησης ένστασης. Αν δεν έχει γίνει ουσιαστική χρήση, τότε οφείλει να αποδείξει ότι υπάρχει εύλογη αιτία για τη μη χρήση του σήματος. Για να διαπιστωθεί η χρήση του σήματος, το γραφείο εξετάζει τον τόπο, τον χρόνο, την έκταση και την φύση της χρήσης του προγενέστερου σήματος για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες όπου βασίζεται η ένσταση. Αν ο ενιστάμενος δεν αποδείξει την ουσιαστική χρήση του σήματος του ή ότι υπάρχει εύλογη αιτία για τη μη χρήση του, τότε η ένσταση απορρίπτεται χωρίς να εξετάζεται η ουσία της υπόθεσης. Τα αποδεικτικά στοιχεία της χρήσης μπορούν να είναι αποδείξεις, συσκευασίες, ετικέτες, τιμολόγια, φωτογραφίες, αγγελίες, διαφημίσεις ή άλλα παρόμοια στοιχεία με τα οποία αποδεικνύεται η χρήση. Όταν ολοκληρωθούν οι διαδικασίες, τότε το γραφείο εκδίδει αιτιολογημένη απόφαση. Η απόφαση αυτή μπορεί να είναι είτε η απόρριψη της ένστασης ή η αποδοχή της. Τα ενδιαφερόμενα μέρη έχουν φυσικά την ευχέρεια σε οποιοδήποτε στάδιο της διαδικασίας να ενημερώσουν το γραφείο ότι είτε αποσύρεται η αίτηση ένστασης είτε αποσύρεται η αίτηση εγγραφής του σήματος. Στην περίπτωση αυτή, η διαδικασία θεωρείται ότι έχει περατωθεί. Στην περίπτωση αποδοχής της ένστασης, αυτή μπορεί να είναι είτε στο σύνολό της, είτε εν μέρη. Αν η ένσταση επιτυχάνεται στην ολότητα της, τότε η αίτηση εγγραφής του σήματος απορρίπτεται στο σύνολό της. Αν η αποδοχή της ένστασης επιτυχάνεται για μέρος των προϊόντων ή υπηρεσιών, τότε η αίτηση εγγραφής απορρίπτεται εν μέρη για τα συγκεκριμένα προϊόντα ή υπηρεσίες και εγγράφεται στο μητρό για τα υπόλοιπα προϊόντα ή υπηρεσίες. Σε περίπτωση απόρριψης της αίτησης ένστασης από το γραφείο, τότε η αίτηση εγγραφής του σήματος γίνεται αποδεκτή και εκδίδεται πιστοποιητικό εγγραφής. Το γραφείο επιδικάζει τα έξοδα της διαδικασίας εφόσον αυτό ζητηθεί από ένα ή και τα δύο ενδιαφερόμενα μέρη. Τα έξοδα επιβαρύνονται στον ιτηθή διάδικο ή σε αυτόν που τερμάτισε τη διαδικασία, εκτός κι αν συμφωνηθεί από τα μέρη διαφορετική κατανομή των εξόδων. Οι αποφάσεις του γραφείου υπόκεινται σε προσφυγή ενώπιον του Διοικητικού Δικαστηρίου. Ποια είναι τα βασικά συμπεράσματα από τη διαδικασία ένστασης? Η ένσταση μπορεί να κατατεθεί για απόλυτους ή σχετικούς λόγους. Έχει προσθεθεί η διαδικασία φιλικού διακανονισμού, όπου τα δύο μέρη μπορούν να επιλύσουν τη διαφορά τους πριν εξεταστεί η ένσταση από το γραφείο. Ο αιτητής του σήματος μπορεί να ζητήσει απόδειξη χρήσης από τον ενιστάμενο και η ένσταση μπορεί είτε να απορριφθεί, είτε να γίνει εν μέρη ή στο σύνολό της αποδεκτή.